Μια από τις πιο απίθανες ιστορίες έζησε ο καθηγητής του Μετσόβιου Πολυτεχνείου Χάρης Εφρεμίδης. Πήγε στην Τραπεζούντα για ένα σεμινάριο και παράλληλα προσπάθησε να ικανοποιήσει την επιθυμία της ηλικιωμένης θείας του. Να επισκεφτεί το σπίτι της και να ψάξει να βρει το σταυρό του γιού της για να θυμάται το παιδί της αφού το έχασε κατά την ανταλλαγή των πληθυσμών. Με επιφύλαξη πήγε στο σπίτι της, αλλά εκεί τον περίμενε μια μεγάλη έκπληξη. Χωρίς να το περιμένω, ήρθε μια πρόσκληση από το Τεχνικό Πανεπιστήμιο της Μαύρης Θάλασσας, της Τραπεζούντας, να πάω εκεί και να κάνω μαθήματα πάνω στην ειδικότητά μου. Αυτό πραγματικώς δεν τολμάω να το πω, αλλά ήρθε σαν θαύμα. Πού να πήγαινα εγώ μόνος μου τότε που τα πράγματα ήταν δύσκολα. Πραγματικά λοιπόν, ενώ από μικρό παιδάκι έζησα μόνο με την ποντιακή ιδέα, με τα τραγούδια του πόντου, με τις ιστορίες που μου έλεγε ο πατέρας μου, ο θείος μου ο Ιορδάνης, για τα καταπληκτικά βουνά της Σάντας. Και έλεγα, Θεέ μου, αφού είναι τόσο ωραίος ο πόντος, γιατί να μην τον δούμε κι εμείς, γιατί να μην μπορούμε να τον χαρούμε. Και μαζί με τη σύζυγό μου, τη Σοφία, που με βοήθησε πάρα πολύ σε όλα, βρεθήκαμε στον πόντο. Κάποια ξαδέρφη του πατέρα μου έμαθε, η θεία Κερέκη, έμαθε ότι θα πήγαινε στην Τραπεζούντα, με παρακάλεσε να πάω να βρω το σπίτι της. Η θεία Κερέκη ήταν αρκετά ευκατάστατη τότε. Είχε και ένα γιο. Το ξέραμε αυτό, τον Κωστή, τον οποίο τον πήραν βία οι Τούρκοι όταν κάνανε το πεδομάζωμα. Η θεία μου η Κερέκη λοιπόν παρακάλεσε όταν πάω στην Τραπεζούντα να επισκεφθώ, να βρω το σπίτι και το σπίτι της δηλαδή. Το σπίτι της, ναι. Και σε μια γωνιά του τζακιού είχε κρύψει ένα κουτί με χρυσαφικά. Αυτό το συνήθισαν πάρα πολύ τότε και γι' αυτό καταστράφηκαν πάρα πολλά σπίτια, γιατί οι Τούρκοι ψάχναν να βρουν χρυσαφικά. Μέσα στο κουτί μαζί με τα χρυσαφικά είναι και το σταυρουλάκι, το βαφτιστικό του γιού της, του μωρού του Κωστή. Θα το ήθελε, λέει, πάρα πολύ. Πράγματι λοιπόν πήγα στην Τραπεζούντα, πήγα προς τα Πλάτανα ακριβώς με την περιγραφή που είχα και βρήκα το σπίτι, δεν ήταν δύσκολο. Χτύπησα την πόρτα, μου άνοιξε μια τουρκάλα και η τουρκάλα με ρώτησε τι θέλω. Η συνεννόηση ήταν πάρα πολύ δύσκολη γιατί δεν ήξερε εγγλέζικα. Της είπα τι ήθελα πάνω κάτω, αλλά κατάλαβα ότι δεν μπορούσε να με αφήσει να μπω μέσα γιατί έλειπε ο άντρας στη δουλειά. Και μου είπα να έρθω το απόγευμα. Το απόγευμα εγώ ξαναπήγα κάπως ευχαριστημένος γιατί τουλάχιστον είχα βρει το σπίτι. Πράγματι λοιπόν ο άντρας της είχε γυρίσει, ήταν ένας ψηλός άντρας, ένστολος, γιατί ήταν, όπως είπε μετά, γενικός διευθυντής των τουρκικών τελωνίων της Τραπεζούντας. Τι θέλετε? Λέω το και το. Σε μια γωνιά του τζακιού η θεία μου έκρυψε μερικά χρυσαφικά και θα ήθελε μέσα εκεί στα χρυσαφικά υπάρχει και ένα σταυρουλάκι του γιού της του Κωστή. Και θα το ήθελε. Με κοίταξε πολύ διαπεραστικά στα μάτια. Ελάτε μου λέει αύριο το απόγευμα να δω τι μπορώ να κάνω. Πράγματι λοιπόν την άλλη μέρα το απόγευμα ξαναπάω εκεί, μου ανοίγει, ήταν μόνος. Μου λέει πάρτε το κουτί. Το πήρα εγώ το κουτί και με πολύ συγκίνηση βέβαια το άνοιξα. Ναι. Και μέσα είχε διάφορα σκουλαρίκια, είχε χρυσά, βραχιόλια και αυτές τις τα περιδέρα που φοράνε με τα φλουριά. Τα φλουριά, μάλιστα. Πώς τα λένε αυτά, δεν θυμάμαι, στα ποντιακά. Τα φλουριά, οι πόντιες νύφες
και μερικές χρυσές λίρες, ρώσικες, τουρκικές. Έτσι. Αλλά το σταυρουλάκι δεν υπήρχε. Οπότε το σταυρουλάκι δεν βρέθηκε. Αυτός βγάζει από την τσέπη του το σταυρουλάκι, μου το δείχνει. Πίσω από το σταυρουλάκι έλεγε Κωνσταντίνος 1921. Λέω, τι σημαίνει? Το σταυρουλάκι, πάρτε με τα ξαφκά, αλλά το σταυρουλάκι θα το κρατήσω εγώ. Μην ξέροντας γιατί, το ρώτησα δειλά-δειλά. Γιατί, λέω, μήπως είστε κρυπτοχριστιανός? Όχι ακριβώς, μου λέει, όχι ακριβώς. Αλλά εγώ είμαι ο Κωστής. Αυτό είναι. Ήταν ο γιος της θείας σου, της Κυριακής. Σκύψαμε, φιληθήκαμε σαν δυο ξαδέρφια. Και όταν του είπα και το σταυρουλάκι θα κρατήσεις και τα χρυσαφικά θα κρατήσεις, γιατί ανήκουν σε σένα και στα παιδιά σου. Βέβαια, όταν ήθελα να δώσω μια συνέχεια σε αυτή την ιστορία, μου είπε no, it has no meaning. Δεν έχει πια κανένα νόημα. Τα δυο μου παιδιά είναι ανώτεροι αξιωματικοί του τουρκικού στρατού. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Λιούμε για ρώθη μου, όι, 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 να ανασφάλω και μπορώ. Λιούμε για ρώθη μου, όι, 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 να ανασφάλω και μπορώ. Μία κι άλλος η ζωή μου, σω πεγάδι με συναβαλή, ναι.